Τίποτα δεν είναι πιο καυτό από ένα αυτοκίνητο μέσα στον ήλιο που καίει το κάθισμα ή το τιμόνι. Έχει την αίσθηση της σάουνας. Δοκιμάσατε ηλιοπροστασίες ακορντεόν, αλλά δεν μένουν ποτέ, και οι pop-up ηλιοπροστασίες είναι δύσκολο να απομακρυνθούν. Σας παρουσιάζουμε την καταπληκτική ομπρέλα ηλιοπροστασία Parbreeze που ανοίγει και κλείνει γρήγορα και βοηθά να διατηρείτε τις επιφάνειες του αυτοκινήτου σας έως και 17 βαθμούς πιο δροσερές. Απλώς κρατήστε την ομπρέλα ηλιοπροστασία πάνω από το ταμπλό του αυτοκινήτου σας και πατήστε το κουμπί για να το ανοίξετε γρήγορα. Έχετε πλήρη κάλυψη από τον ήλιο, συν ότι η ομπρέλα ηλιοπροστασία διπλώνει το ίδιο εύκολα όταν τελειώσετε. Κατασκευασμένη από ποιοτικό μεταλλικό ύφασμα, η ομπρέλα ηλιοπροστασία μπλοκάρει έως και 80% της ηλιακής θερμότητας από το Parbreeze σας και μπλοκάρει μέχρι 99% των επιβλαβών ακτίνων UV του ήλιου. Παρακολουθήστε αυτή την κάμερα θερμικής απεικόνησης, δείχνει τη δραματική διαφορά θερμοκρασίας, με και χωρίς χρήση της ομπρέλας ηλιοπροστασία. Όχι μόνο το εσωτερικό του αυτοκινήτου σας παραμένει δροσερό, αλλά το τιμόνι, τα καθίσματα και το ταμπλό σας προστατεύονται επίσης διατηρώντας το αυτοκίνητό σας σαν καινούριο. Κοιτάξτε, δεν χρειάζεται πολύς χρόνος για να ζεσταθεί το εσωτερικό του αυτοκινήτου σας τόσο, ώστε να λιώσει το βούτυρο. Αλλά η ομπρέλα ηλιοπροστασία είναι τόσο εύκολη στη χρήση της και θα σας βοηθήσει να διατηρήσετε τις επιφάνειες του αυτοκινήτου σας δροσερές. Το μικρό της μέγεθος αποθηκεύεται εύκολα στη θήκη της πόρτας ή στο ντουλαπάκι σας, έτσι είναι πάντα σε ετοιμότητα για να διατηρείτε το αυτοκίνητό σας πιο δροσερό. Σταματήστε να τοποθετείτε το air condition στο μέγιστο. Καλέστε απευθείας στο Magic Store ή μπείτε στο magicstore.gr και αποκτήστε την ομπρέλα ηλιοπροστασία μόνο με 12,60 ή αποκτήστε τώρα 2 ομπρέλες στη μοναδική τιμή των 19 ευρώ. Αλλά αν δεν είστε απόλυτα ικανοποιημένοι, απλώς στείλτε το πίσω εντός 14 ημερών για πλήρη επιστροφή χρημάτων. Μην χάσετε αυτό το απίστευτο προϊόν. Παραγγείλτε την ομπρέλα ηλιοπροστασία σας σήμερα στη μοναδική τιμή των 12,60 ή αποκτήστε τώρα 2 ομπρέλες στη μοναδική τιμή των 19 ευρώ.